Γεια σας παιδιά, θα βγάλουμε ξύδι. Βρήκαμε σταφύλια, έτοιμα. Τα μάζεψε ο άλλος, σούπερ ήτανε. Όχι σάπια μέσα. Τέλεια, για να βγάλουμε και κρασάκι, να βγάλουμε και το τσιπουράκι μας, έτσι. Μοσχομυρίζει. Τα κρασιά βγήκαν πάνω όλα. 22 μέρες σήμερα. Δεν βράζει, δεν ζυμώνεται. Εδώ σταματάει. Όταν σταματάει είναι το κρασί το μπρούσκο, τέλειο, ανάλογα με τα σταφύλια που θα μαζέψουμε. Μοσχομυρίζει το άτιμο. Σούπερ. Από εδώ θα βγάλουμε και θα κάνουμε ξιδάκι. Εντάξει, μην ξεχάσετε να κάνετε και αυτή την πατέντα. Λοιπόν, πιέζουμε εδώ έτσι, μετά βάζουμε το χέρι μας εδώ και μετά αφήνουμε. Και έρχεται το κρασάκι μας. Εντάξει, εύκολη πατέντα, μπορείτε να την κάνετε. Θα τραβήξουμε και θα βγάλουμε 1 κιλό περίπου. Αυτό είναι 1,5 λίτρο, δηλαδή 1 λίτρο. Για να ακολουθήσουμε τη διαδικασία μετά. Μην το βάζετε το λάστιχο τέρμα μέσα. Πάνω. Δεν θέλουμε να πάρει άλλα πράγματα. Μόνο δηλαδή να πάρει το κρασάκι μας. Εδώ καλά είμαστε. Οκ. Γιατί θα συμπληρώσουμε και άλλα πράγματα. Αυτό εδώ θα το κάνουμε ξιδάκι. Αυτό έχει 12% οξύτητα. Έτσι φίλοι μου. Άμα θέλουμε μπορούμε να βγάλουμε και άλλο κρασάκι. Άμα θέλουμε μπορούμε να βγάλουμε και τα τσίπουρά μας. Οκ. Πάμε για να κάνουμε το ξύδι μας. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ξεκινάμε για να κάνουμε το ξιδάκι μας. Περίπου, έτσι, 3/4 κρασί, 1/4 νερό. 1/3 νερό, 2/3 κρασί. Ανάλογα δηλαδή, μπορούμε ένα κανονικό ξύδι έχει 6% οξύτητα. Αυτό είμαστε στα 12, εντάξει. Εμείς θα το κάνουμε 7-8, εκεί περίπου. Θα βράσουμε νεράκι. Και θα το ρίξουμε μέσα. Κάπου εδώ. Εντάξει, είδατε πόσο κρασί βάλαμε σε 1 λίτρο, σε 1,5 λίτρο και έτσι. Λίγο ξιδάκι. Ξιδάκι, αν έχουμε δικό μας σπιτικό, θα ρίξουμε το ξιδάκι εκείνο και δεν χρειάζεται να βάλουμε τα μακαρόνια. Λοιπόν, λίγο ξιδάκι μέσα, μισό φλιτζανάκι. Αυτό είναι. Αν αφήσουμε το ξύδι μας πολύ καιρό, εδώ θα βγάλει δηλαδή στην άκρη, θα αρχίζει να βγάζει, μάνα τη λέμε, εντάξει, έτσι. Αυτό εδώ πέρα, η μαγιά δηλαδή που θα καθίσει κάτω, αυτό άμα ρίξουμε λίγο δηλαδή, μισό φλιτζανάκι, το ξύδι μας θα γίνει σούπερ. Τώρα όμως δεν έχουμε, οπότε θα βάλουμε μακαρονάκι και κρυθαράκι μπορούμε, οτιδήποτε ζυμαρικό. Αυτό τι θα κάνει, αυτό είναι από μαγιά γίνεται. Εδώ θα γίνει τώρα η ζύμωση. Αφήνουμε το κρασάκι μας που θα γίνει ξύδι, το αφήνουμε 1 μήνα. Δεν βάζουμε το καπάκι, δεν το σφίγγουμε. Ελαφρώς. Έτσι, να μην μπαίνουν δηλαδή μυγίτσες, εντάξει, ελαφρώς. Ή ένα τούλιτ βάλτε εκεί πέρα με ένα λαστιχάκι. Το αφήνουμε, αυτό θα γίνει η ζύμωση μέσα, η βράση που λέμε. Οκ, και θα έχετε ένα σπιτικό ξύδι σούπερ. Ανάλογα φυσικά και με τα σταφύλια που έχετε. Μοσχάτα ή οτιδήποτε άλλο. Λευκά, άσπρα σταφύλια, άσπρο ξύδι. Εντάξει παιδιά. Εντάξει, άλλο το μιλόξιδο τώρα, άλλο είναι το με τα άσπρα τα σταφύλια το ξύδι. Αλλά όλα έχουν τις δικές τους γεύσεις. Οκ φίλοι μου, εύκολο ξύδι από το Γιάννη. Βραστό νερό μην ξεχάσετε, οκ. Και εάν βγάλετε το κρασάκι σας, γιατί αυτό το κρασάκι αν το έβγαζα εγώ, με αποστηρωμένα μπουκάλια, δεν πρόκειται να πάθει τίποτα παιδιά για χρόνια. Σε σκιερό μέρος και είναι τέλειο. Είτε σε γυάλινα είτε ακόμα σε πλαστικά. Αρκεί να τα έχουμε δηλαδή σε σκιερό μέρος, όχι μέσα στον ήλιο. Και αν θέλετε για μούστο έτσι, την πρώτη μέρα και τη δεύτερη μέρα μπορούμε να βγάλουμε μούστο. Δηλαδή όταν στίβουμε τα σταφύλια.
όταν συθλίβουμε τα σταφύλια. Εκείνο το βγάζουμε, το στραγγίζουμε 2-3 φορές σε τούλιτ, σε διάφορα και το βάζουμε στην κατάψυξη, σε πλαστικά μπουκάλια. Το βάζουμε εκεί και όποτε θέλουμε έχουμε μούστο. Όχι ένα χρόνο, για πολλά χρόνια. Εντάξει, διαφορετικά θέλει άλλη δραστηριότητα. Οκ, να το βράσουμε, να το κάνουμε και να το πιούμε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είμαστε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.